Καλησπέρα, είμαι η Δάφνη από το Macramental και είμαι εδώ για να φτιάξουμε ακόμα ένα σχέδιο μακραμέ. Σήμερα λοιπόν φτιάχνουμε πολύ όμορφα σκουλαρίκια μακραμέ. Θα χρησιμοποιήσουμε κρίκους σκουλαρικιών, τη γλωστή μας και κάποιες χάντρες για να φτιάξουμε ένα πολύ όμορφο σχέδιο μακραμέ. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς θα το φτιάξουμε. Για το σημερινό μας σχέδιο λοιπόν αποφάσισα να χρησιμοποιήσω το καρούλι της τυρκουάζ κλωστής. Από αυτό το καρούλι λοιπόν θα κόψω 10 κομμάτια, το καθένα από τα οποία θα είναι 40 εκατοστά. Ακόμα θα χρειαστώ ένα κρίκο για το κάθε σκουλαρίκι με διάμετρο 3,5 εκατοστά. Για κάθε σκουλαρίκι θα χρειαστώ από μία χάντρα των 3 χιλιοστών και από 2 χάντρες των 2 χιλιοστών. Τέλος θα χρειαστώ 2 κουμπώματα της αραξισκίας μου. Εγώ θα χρησιμοποιήσω αυτά εδώ. Αφού λοιπόν κόψω τις 10 κλωστές που χρειάζομαι, αυτό που θέλω να κάνω είναι να τις εφαρμόσω επάνω στον κρίκο. Αυτό που θα κάνω λοιπόν είναι το εξής. Θα παίρνω μία-μία τις κλωστές, θα ενώνω τις άκρες τους έτσι ώστε να βρίσκω τη μέση και έχοντας τη διπλωμένη στη μέση θα την περνάω κάτω από τον κρίκο. Θα φέρνω το διπλωμένο μέρος της κλωστής από πάνω από τις άκρες και θα πιάνω μέσα από τον κύκλο αυτόν τις άκρες. Τις τραβάω για να σφίξω και μετά πιάνοντας τη μία πλευρά της κλωστής θα την περάσω πάνω από τον κρίκο και μέσα από τον κύκλο που δημιουργείται και θα σφίξω. Θα κάνω το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Έτσι λοιπόν έχω εφαρμόσει τη μία κλωστή. Θα κάνω ακριβώς το ίδιο και με τις υπόλοιπες κλωστές. Τώρα λοιπόν που έχω εφαρμόσει όλες τις κλωστές επάνω στον κρίκο, θα χρησιμοποιήσω το κλιπ για να κρατήσω τον κρίκο με τις κλωστές επάνω στο board. Ξεκινώντας θα αφήσω στην άκρη τις 2 πρώτες κλωστές από τη μία πλευρά και τις 2 πρώτες κλωστές και από την άλλη πλευρά. Θα πιάσω λοιπόν την πρώτη κλωστή από τη μία πλευρά και θα την περάσω πάνω από τις επόμενες 7, δημιουργώντας οριζόντιους κόμπους με τις επόμενες 7 κλωστές. Αυτό θα το κάνω ως εξής. Θα περάσω λοιπόν την κλωστή μου πάνω από τις υπόλοιπες και θα φέρνω κάθε φορά τις κάθετες κλωστές πάνω από αυτή την οριζόντια, δημιουργώντας κόμπους. Θα συνεχίσω έτσι για τις υπόλοιπες 6 κλωστές. Και η 7η τελευταία. Τώρα λοιπόν θα περάσω από την άλλη πλευρά του κρίκου και θα πάρω την πρώτη μετά από τις 2 που έχουμε αφήσει στην άκρη. Θα περάσω λοιπόν και αυτή την κλωστή επάνω από όλες τις υπόλοιπες και θα κάνω 7 οριζόντιους κόμπους με τις κλωστές αυτές. Και η τελευταία η 7η. Οπότε ανακεφαλαιώνοντας, αρχικά έχω αφήσει τις 2 ακριανές κλωστές και από τις 2 πλευρές στην άκρη χωρίς να τις χρησιμοποιήσω. Έπειτα έχω περάσει την επόμενη ακριβώς κλωστή πάνω από τις υπόλοιπες μισές, οι οποίες είναι 7 στην περίπτωσή μας, και έχω έρθει σε αυτό το σημείο. Έχω κάνει τις ίδιες ακριβώς κινήσεις και από τις 2 πλευρές και έχω φτάσει εδώ. Εδώ λοιπόν θα πάρω τη χάντρα των 3 χιλιοστών, θα περάσω τη χάντρα από τη μία κλωστή και τώρα θα περάσω και την άλλη κλωστή, αλλά με την αντίθετη φορά, δηλαδή θέλω η άκρη της να μην βγει και αυτή από την ίδια πλευρά, αλλά να βγει από την άλλη. Περνάω λοιπόν τη μία άκρη
προς τα αριστερά, την άλλη άκρη προς τα δεξιά. Τραβάω και τις δύο άκρες και έτσι η χάντρα τοποθετείται εδώ ακριβώς στη μέση. Όταν λοιπόν φτάσω σε αυτό το σημείο, θα αφήσω πάλι τις δύο ακριανές και από τη μία και από την άλλη πλευρά κλωστές. Θα πάρω ξανά την επόμενη και θα την περάσω πάνω από τις υπόλοιπες κλωστές μέχρι την τελευταία. Κάνω λοιπόν τους οριζόντιους κόμπους με τις επόμενες 4 κλωστές και η τελευταία. Θα κάνω το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Αφήνω τις δύο πρώτες στην άκρη, παίρνω την επόμενη και κάνω οριζόντιους κόμπους με τις επόμενες 4 κλωστές. Και η τελευταία. Τώρα λοιπόν μου έχουν μείνει εδώ οι κλωστές, οι κάθετες, οι οποίες έρχονται μέσα από την χάντρα. Θα τις περάσω λοιπόν πάνω από αυτή που φέραμε την οριζόντια και με την οριζόντια κλωστή θα κάνω κάθετους κόμπους εδώ στην κλωστή που περνάει από τη χάντρα. Το ίδιο θα κάνω και από την άλλη πλευρά. Και τώρα θα φέρω την εσωτερική κλωστή από την έξω πλευρά και θα κάνω πάλι ένα κόμπο. Θα κάνω το ίδιο και από την άλλη πλευρά, φέρνω την εσωτερική κλωστή από την άλλη πλευρά και κάνω ένα κόμπο. Τώρα λοιπόν θέλω να ενώσω αυτές τις δύο κλωστές. Φέρω τη μία πάνω από την άλλη και θα κάνω ξανά ένα κόμπο. Εδώ λοιπόν θα αφήσω πάλι τις δύο πρώτες κλωστές και από τη μία πλευρά αλλά και από την άλλη και τώρα θα φέρω την πρώτη κλωστή κάτω από την επόμενη και τότε θα κάνω ένα κόμπο. Τώρα θα φέρω αυτή την κλωστή από την έξω πλευρά και θα κάνω πάλι ένα κόμπο. Και όταν φτάσω σε αυτό το σημείο θα συνεχίσω να κάνω τους κόμπους με αυτές τις δύο κλωστές. Και τελευταίος κάνω το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Αφήνω τις δύο πρώτες κλωστές στην άκρη, παίρνω την επόμενη, τη φέρνω κάτω από την άλλη, κάνω ένα κόμπο, τη φέρνω από την έξω πλευρά και κάνω ξανά ένα κόμπο. Και τώρα συνεχίζω να κάνω τους κόμπους με αυτές τις δύο κλωστές. Και τελευταία, αφού έχω φτάσει σε αυτό το σημείο, θέλω να κάνω ένα κόμπο με αυτές τις δύο κλωστές, οπότε περνάω τη μία πάνω από την άλλη και κάνω κόμπο. Τώρα λοιπόν θα πάω στις πρώτες κλωστές που άφησα, στις εξωτερικές. Θα πάρω τη δεύτερη, θα την περάσω πάνω από την πρώτη και θα κάνω ένα κόμπο επάνω της. Τώρα θα περάσω αυτή την κλωστή έξω από την άλλη και θα ξανακάνω ένα κόμπο. Σε αυτό το σημείο θα περάσω μία χάντρα των 2 χιλιοστών μέσα από αυτή την κλωστή και θα συνεχίσω να κάνω τους κόμπους με τις δύο επόμενες κλωστές. Τώρα λοιπόν, χρησιμοποιώντας αυτήν εδώ την κλωστή οδηγό και την προηγούμενη, θα περάσω αυτή την κλωστή από την άλλη πλευρά και θα κάνω μισό κόμπο.
Θα την περάσω από την άλλη πλευρά και θα κάνω πάλι μισό κόμπο. Θα κάνω ξανά την ίδια κίνηση παίρνοντας την από την έξω πλευρά και κάνοντας μισό κόμπο ακόμα. Όταν φτάσω λοιπόν σε αυτό εδώ το σημείο, θα φέρω αυτήν εδώ την κλωστή κάτω από την προηγούμενη. Θα κάνω ένα κόμπο σε αυτή. Θα συνεχίσω κάνοντας ένα κόμπο ακόμα με την επόμενη κλωστή. Και τώρα θα φέρω αυτή την κλωστή από την άλλη πλευρά και τότε θα κάνω μισό κόμπο. Φέρνω αυτή την κλωστή από την άλλη πλευρά και κάνω ξανά μισό κόμπο. Πάλι το ίδιο, φέρνοντας αυτή την κλωστή από μέσα κάνω μισό κόμπο. Παίρνω απ' έξω και κάνω μισό κόμπο ξανά. Τώρα λοιπόν θα χρησιμοποιήσω αυτές τις δύο κλωστές. Θα περάσω την πρώτη κλωστή κάτω από την επόμενη. Θα κάνω ένα κόμπο. Και θα χρησιμοποιήσω αυτή την κάθετη κλωστή για να τη φέρω κάτω από την οριζόντια αυτή κλωστή και να κάνω ένα κόμπο. Χρησιμοποιώ και αυτή την κλωστή για να συνεχίσω τους κόμπους μου. Και θα επαναλάβω τον κόμπο περνώντας την κλωστή από τη μέσα πλευρά, κάνοντας μισό κόμπο, απ' έξω κάνοντας πάλι μισό κόμπο και συνεχίζω να κάνω τους κόμπους πάνω σε αυτή την κλωστή με τις 4 κλωστές που ακολουθούν. Αφού λοιπόν τελειώσω με τη μία πλευρά θα περάσω και στην άλλη πλευρά. Ξεκινάμε πάντα με τις εξωτερικές κλωστές. Θα φέρω αυτή την κλωστή, τη δεύτερη κλωστή, πάνω από την προηγούμενη και με την προηγούμενη θα δημιουργήσω ένα κόμπο. Θα περάσω την κλωστή από την άλλη πλευρά και θα κάνω πάλι ένα κόμπο. Σε αυτό το σημείο θα περάσω τη δεύτερη χάντρα των 2 χιλιοστών μέσα από αυτή την κλωστή και θα κάνω κόμπους με τις δύο επόμενες κλωστές επάνω της. Και η δεύτερη. Τώρα θα χρησιμοποιήσω την τελευταία κλωστή φέρνοντας την από την άλλη πλευρά και θα κάνω μισό κόμπο. Τη φέρνω από την άλλη πλευρά και κάνω άλλο μισό κόμπο και ξανά από την άλλη πλευρά κάνω άλλο μισό κόμπο. Τώρα λοιπόν θα φέρω αυτήν εδώ την κλωστή πάνω από την άλλη, θα κάνω με αυτήν ένα κάθετο κόμπο. Θα συνεχίσω τους κόμπους με αυτήν εδώ την κλωστή και θα τη φέρω από τη μέσα πλευρά, θα κάνω μισό κόμπο. Θα τη φέρω από την έξω πλευρά, θα κάνω πάλι μισό κόμπο. Θα επαναλάβω άλλες 2 φορές, από τη μέσα πλευρά μισό κόμπο και από την έξω πλευρά μισό κόμπο ακόμα. Τώρα λοιπόν θα προχωρήσω στις επόμενες 2 κλωστές. Θα φέρω αυτήν κάτω από την άλλη και θα κάνω ένα κάθετο κόμπο. Τώρα θα φέρω λοιπόν αυτήν εδώ τη σειρά πάνω από την κάθετη αυτή κλωστή και θα συνεχίσω τους κόμπους. Και τώρα συνεχίζω τους κόμπους με αυτήν εδώ την κλωστή. Την περνάω κάτω από την οριζόντια, κάνω ένα κόμπο. Τώρα θα την περάσω από την άλλη πλευρά, θα κάνω μισό κόμπο και θα την περάσω ξανά από την άλλη πλευρά κάνοντας μισό κόμπο ακόμα. Θα συνεχίσω τους κόμπους, τους οριζόντιους κόμπους με τις επόμενες 4 κλωστές. Και τώρα που έχω φτάσει σε αυτό εδώ το σημείο, θέλω να ενώσω αυτές τις 2
κλωστές κάνοντας ένα κόμπο, οπότε περνάω τη μία πάνω από την άλλη και κάνω ξανά ένα κόμπο. Τώρα λοιπόν μένει να κόψω και να κάψω τις κλωστές που περισσεύουν. Τελευταίο βήμα λοιπόν είναι να προσθέσω το κόμπομα στο σκουλαρίκι. Και έτσι το σκουλαρίκι μου είναι πανέτοιμο. Ώρα να φτιάξω και το ζευγάρι του. Έτσι λοιπόν φτιάχνουμε αυτό το όμορφο σχέδιο για σκουλαρίκια μακραμέ. Ελπίζω να ήταν κατανοητά τα βήματα για σένα. Ελπίζω να μην δυσκολεύτηκες κάπου. Παρ' όλα αυτά, αν συνάντησες κάποια δυσκολία οπουδήποτε, μπορείς να μου αφήσεις το σχόλιο σου και θα σου απαντήσω σε οτιδήποτε έχεις να με ρωτήσεις. Αν πάλι θα ήθελες να επικοινωνήσεις κάτι μαζί μου, το οτιδήποτε, πάλι περιμένω το σχόλιο σου από κάτω. Θα το δω και θα σου απαντήσω με μεγάλη χαρά. Άσε το like σου, εγγράψου στο κανάλι σε περίπτωση που δεν το έχεις ήδη κάνει και θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα με ένα ολοκαινούριο σχέδιο. Φιλιά!